Η λίμνη Βαϊκάλη, που βρίσκεται στη Σιβηρία της Ρωσίας, είναι η βαθύτερη στον πλανήτη, φτάνοντας σε βάθος 1.642 μέτρων. Περιέχει 23.700 κυβικά χιλιόμετρα νερού που ισοδυναμούν με σχεδόν το 25% του γλυκού νερού του κόσμου, ξεπερνώντας ακόμη και τις μεγάλες λίμνες της Βόρειας Αμερικής μαζί. Πάνω από 25 εκατομμύριων ετών η Βαϊκάλη σχηματίστηκε σε κοιλάδα ρήγματος που προκλήθηκε από τεκτονική δραστηριότητα στη ζώνη ρήξης της Βαϊκάλης, όπου οι πλάκες χερσαίας συνεχίζουν να διαχωρίζονται με αποτέλεσμα η λίμνη να επεκτείνεται σταδιακά. Η λίμνη μετρά περίπου 25 εκατομμύρια έτη ζωής, γεγονός που την καθιστά την παλαιότερη στον πλανήτη. Τα μισά από τα 60 είδη ψαριών που ζουν σε αυτή δεν μπορούν να βρεθούν πουθενά αλλού στη γη. Η Βαϊκάλη φιλοξενεί επίσης την έρπα, το μοναδικό είδος φώκιας αποκλειστικά γλυκού νερού που είναι γνωστό στην επιστήμη. Και ενώ τοπικοί οικολόγοι έχουν αγωνιστεί για να γλιτώσουν την τοποθεσία από μερικά από τα πιο ανησυχητικά αναπτυξιακά έργα, συμπεριλαμβανομένων των σχεδίων για έναν κοντινό αγωγό πετρελαίου και ένα εργοστάσιο ουρανίου, η προστασία αυτού του φυσικού θαύματος αποτελεί μια συνεχιζόμενη μάχη.